Γεια σου παιδιά, τι κάνετε, είστε καλά? Βλέπουμε εδώ την αδερφή μου που βλακώνει στο ξύλο τον Μπομπ με τη Λίλη. Καλή είναι. Κάνει καλές κινήσεις. Την έχει μάθει αυτή την παίκτρια. Άι, κάτι καλή σου. Α, εντάξει. Μέσα αυτή. Ζετά. Και πήρε και 2 δώρα. Το ένα είναι λίγο πιο καλό από το άλλο. Το πρώτο. Ναι. Και γυαλιά. Προσπαθεί τώρα η Σταυρούλα να με φτάσει. Εγώ έχω τον παίκτη Τζιν και με έναν Νταν. Άντε πάλι. Πριν έπαιζε πάλι με αυτήν. Αλλά αυτή τώρα καμία σχέση από την κανονική, την έχει αλλάξει τελείως. Την νίκησε στο πρώτο round. Τι σταυρό. Τώρα τη δίνει κάποιες κλωτσιές. Την τραβάει από τα μαλλιά με γυναικεία θέματα και την πατάει κάτω. Ζετέ. Αυτό είναι καλό το δώρο που πέτυχες. Έχουμε κάπως τα λεφτά. Τώρα γι' αυτό να έχουμε πολλά. Ο Κλαούντιο. Τον κάστρωσε τον παίκτη. Έλος. Όλη την ώρα τον τραβάει από τα μαλλιά. Ξαναρχίσαμε. Κάνε αυτό με τα πόδια. Όχι αυτό, το άλλο. Κάτι τέτοιο. Γερή κλωτσά. Και θα πάρει ακόμα 2. Το δεύτερο θα είναι καλύτερο από το πρώτο, από ό,τι γράφει. Ωραία. Ναι. Χάισμπαλ. Λέει να defeat your... Ναι, όμως ξέρεις τι δώρο θα πάρεις. Εγώ πριν που έπαιζα με... Εγώ που είχα το Τζιν και έπαιζα με το Τζιν, τον νίκησα στο πρώτο match perfect, αλλά σου δίνει πολύ καλό δώρο. Αν δεις το δώρο από κάτω είναι πολύ φρόγο. Κάντης το. Άντε! Τι! Με το R1 ρε Σταυρούλα. Γιατί δεν... Η Σταυρούλα έχασε το πρώτο μάτς από τον εαυτό της χωρίς να χρειάζεται. Έτσι βάρα την. Ωραία. Πήρε το δεύτερο μάι, το δεύτερο round. Δεν πειράζει, μην το κάνεις.
Εντάξει, και αυτό ωραίο ήταν. Πολύ καλό. Εν μεταξύ πέφτουν πάνω στις λάβες και δεν χτυπάνε. Ωραία, για να δούμε τώρα τι δώρο θα πήρες. Μπορεί να είναι χάλια. Πήρε τα μαλλιά που αλλάζουν χρώμα. Επίσης σήμερα φοράω τα Razer Kraken USB ακουστικά. Πολύ καλά. Για να δούμε, θα μπορέσει να φτάσει έναν Dan. Πώς είναι πάλι έτσι αυτός? Έλεος. Ό,τι έρθει στο κεφάλι από τον καθένα δηλαδή. Πάει το γόνατό του. Round 2. Fight. Άντε Λίλη. Ζητώ. Για να δούμε, θα έχεις καλό δώρο αυτή τη φορά. Ένα τούβλο πήρε. Με την Ασούκα νομίζω. Round 1. Fight. Michigan Ασούκα. Έλα. Πάμε την έχεις. Έλα. Μπράβο. Έχασε στο πρώτο μάτς από την Ασούκα. Αλλά αυτή κοίτα είναι καλύτερη από σένα. Είναι δύο νουντουκού. Αυτό να κάνεις. Μπράβο. Κάνε τέτοια κολοτούμπες. Κάνε κολοτούμπες. Μπράβο. Τελευταίος γύρος. Όποιος τον πάρει. Και ξεκίνησε η Αζούκα με μια πολύ δυνατή μπουνιά. Τώρα η Λίλη προσπαθεί να νικήσει. Την τραβάει από το μαλλί και την παίρνει. Λοιπόν. Από κάτω βλέπετε και τα wins που έχουμε κάνει, 23. Και η Λίλη νικάει και παίρνει τα λεφτά και το δώρο. Τι πήρε? Sushi platter. Ποιος ξέρει? Ναι. Tu crois sûrement pas que tu peux me battre. Round 1. Fight. Κάτσε! Πλάκα μου κάνεις! Αν δεις πόσες νίκες έχει αυτή η οποία παίζεις, γράφει 100. Αλλά είναι ακόμα 6 φουκού. Αν μπορεί να παίζει online. KO. Έχασε πάλι στο πρώτο Round μάτς. 2. Fight. Δίδυμες είστε.
Δεν κατάλαβα γιατί αυτή δεν έκανε την ειδική της κίνηση. Fight. Κάνουν κολοτούμπες. Κολοτούμπες. Ωραία, την νίκησε. Και ξαναπαίρνει τα λεφτά. S'il te plaît. Και το σεντούκι. Για να δούμε ποιον αντίπαλο θα έχει τώρα. Φορτώνει. Τι είναι αυτός πάλι? Round 1. Ο Μιγγέλ. Fight. Α, μπράβο, ξανακάνε αυτό που έκανες κολοτούμπα. KO. Round 2. Fight. Αυτός είναι ένας στουκού. Δεν είμαστε promotion match τώρα. Πάει. Le moment de la victoire. J'adore. Τώρα δεν θα είσαι καλό τώρα. Γιατί? Round 1. Α, Fight. είναι ο τέτοιος. Γίνεται να του βγάλω. Γίνεται να φανεί το κεφάλι του. Ω! KO. Round 2. Fight. Είσαι ένας στουκού. Αν νικήσεις ακόμη μια φορά θα πας ένα ντάν. Τι κερδίζεις τα μπλούρα? Κέρδισες τίποτα καλό? Α, εκείνο με τις μπούκλες. Round 1. Fight. Α, καλά. Τώρα η κάθε μπουνιά που ρίχνεται μετράει 2 φορές παραπάνω. Round 2. Fight. Δες πόσο πάει. Δες, βλέπεις. Πάει πάρα πολύ. Έκαλα μια μπουνιά του. Είδες πως εύκολα πήγε αυτός. You win. Δεν παίζεις άλλο. Stop. Δύο ήταν. Ναι. Έλα, φέρε. Καλά, εντάξει, μετά θα κλείσω το βίντεο. Και θα το ανεβάσω στο κανάλι μου. Τώρα μιλάω. Ναι.
Είμαι στου Γιώργου ανεβαίνει. Στο δικό μου δεν ανεβαίνει. Round 1. Το ξέρω και μιλάει κι αυτό. Fight. Αυτός είναι 30. Κάτω! Θα βρω. Μόση... Μπράβο. Πώς κοιτάει έτσι. Round 2. Fight. Kiss me. Το online ID του είναι Kiss me. Καλά ρε, αυτός με τις πιτζάμες ήρθε να παλέψει. Γιατί δεν πήγες διόταν. Πρέπει τελικά να παίξει ακόμα ένα. Πρέπει να παίξω κι εγώ ένα. Να παίξω αυτό. Με τη Λίλη. Round 1. Fight. Εσύ βάρας πιο πολύ πόδια από τη χέρια. KO. Round 2. Fight. Ωραία, τώρα πήγες. J'adore. Α, δεν πήγες πάλι. Είναι ακόμα ένα τελικά. Άντε καλά μου, μέχρι να πας δύο ντάνα μαθαίνω. Δύο. そこをどいてください。 Round 1. Α, θα κάνεις... κατάλαβες τι γίνεται. Δεν κατάλαβες. Πάνε όλα πιο γρήγορα. Και τα δικά σου. Πάνω εδώ, στο βλά. Πάνω εδώ, έλα. Round Καλά, 2. εντάξει. Fight. Τώρα δεν μπορεί να μην σε αφήσει καν να κάνεις τίποτα, έλα. Τώρα που πάνε όλα πιο γρήγορα. Πάει. KO. Ωραία. Αρχίζεις ακόμα ένα μάτς για να πας δύο ντάν. Έχεις ακόμη μια ευκαιρία. Νίκησες. Και πήγες δύο ντάν. Va, mon père, s'il te plaît. Για να δούμε τι δώρα πήρες. Δύο. Καλά. Για την Καζούμι πήρες αυτό το ψάρι. Δεν μας πολύ. Και για τον Μπόλ ένα τσέστ. Ωραία, καθίστε. Αυτό ήταν, περίμενε. Πες ένα γεια.